Γεια σας φίλοι μας, κοιτάξτε τι έχουμε σήμερα. Τη mirrorless κάμερα της Canon, την Canon EOS R. Ξεκινάμε το unboxing. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι αντάπτορας από Mount EF, που είναι το παλαιότερο mount της Canon για τις DSLR κάμερες, σε Mount RF, που είναι το mount για τις κάμερες mirrorless. Είναι αυτό εδώ, σε μια πολύ ωραία εφικούλα. Έτσι. Είναι αυτός εδώ ο αντάπτορας. Το βάζω στην άκρη. Αυτόν τον αντάπτορα τον χρειάζεται κάποιος ο οποίος έχει συλλογή των παλιότερων φακών της Canon, τους EF φακούς, οι οποίοι είναι στην αγορά από τη δεκαετία του 80, από ό,τι θυμάμαι. Είναι πολύ καλή σειρά, επαγγελματική σειρά φακών. Ωστόσο τώρα η Canon έχει βγάλει τους νέους φακούς, τους RF, για τις mirrorless κάμερες, οι οποίοι θεωρούνται πολύ ευκρινείς, έχουν κατά γενική ομολογία πολύ καλή ποιότητα κατασκευής και πολύ υψηλή ευκρίνεια. Και είναι μια σειρά που εμπλουτίζεται τώρα με διάφορους φακούς, από ευρυγόνιους έως τηλεφακούς. Λοιπόν, ανοίγω το κουτί του kit. Εδώ έχουμε τις οδηγίες χρήσης, φορτιστή για την μπαταρία, καλώδια σύνδεσης, τροφοδοσία για τον φορτιστή. Εδώ είναι η μπαταρία της κάμερας. Ορίστε η μπαταρία με το κάλυμά της. Έχει πολύ καλή αυτονομία. Είναι καλή μπαταρία, μεγάλη. Λοιπόν, ανοίγω το κουτί. Το βάζω όλα εδώ. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ. Μία θήκη για τον kit φακό. Αυτό εδώ το πουγγί. Είναι, θα δούμε και μετά, ο 24-105 με διάφραγμα 4 και IS, δηλαδή η οπτική σταθεροποίηση. Αυτό είναι καπάκι για μπροστά στο φακό, για να κόβει τις αντανακλάσεις. Η μάντας για το λαιμό. Γράφει Canon και το μοντέλο της μηχανής EOS R. Και τώρα ανοίγουμε το βασικό κομμάτι, όπου περιέχει το kit φακό και την κάμερα. Ξεκινάμε από τον φακό. Ορίστε. Είναι ο RF 24-105 με διάφραγμα 4, σταθερό σε όλο το εστιακό μήκος, και IS, Image Stabilization, δηλαδή οπτική σταθεροποίηση. Να το δω εδώ, ο οποίος μπαίνει εδώ μέσα. Και εδώ έχουμε τη star της συσκευασίας, που είναι η φωτογραφική μηχανή. Είναι εδώ σφραγισμένη, όπως βλέπετε, με το serial number της. Και ορίστε η Canon EOS R, η πρώτη mirrorless κάμερα της Canon. Να εξηγήσω λίγο τι θα πει mirrorless. Σημαίνει χωρίς καθρέφτη.
Η προηγούμενη σειρά επαγγελματικών φωτογραφικών μηχανών ήταν η DSLR, Digital Single Lens Reflex, που σημαίνει ότι μέσω ενός καθρέφτη μπορούσες στο σκόπευτρο να έχεις εικόνα αυτό που βλέπει ο αισθητήρας ή το φιλμ παλιότερα. Και ο καθρέφτης αυτός, όταν τραβάγαμε τη φωτογραφία, ανέβαινε και αποκαλυπτόταν ο αισθητήρας ή το φιλμ και έτσι τραβούσαμε τη φωτογραφία. Ωστόσο, επειδή είμαστε στη digital εποχή, ο καθρέφτης αυτός δεν χρειαζόταν. Με ηλεκτρονικά κυκλώματα μπορούμε να έχουμε την εικόνα που βλέπει ο αισθητήρας απευθείας στο εικονοσκόπιο, στο σκόπευτρο, και μάλιστα το σκόπευτρο εδώ είναι ηλεκτρονικό. Πάβει να είναι οπτικό όπως ήταν παλιότερα στις DSLR κάμερες και είναι ηλεκτρονικό. Επίσης έχουμε αναδιπλούμενη οθόνη, flip out screen, η οποία μπορεί να γυρίσει και προς τα μπρος και να έρθει ακριβώς μπροστά, οπότε να βλέπει κανείς τον εαυτό του όταν κάνει vlog. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε το κάλυμα. Λοιπόν, εδώ βλέπετε κάτι καλό που έχει αυτή η φωτογραφική μηχανή, ότι έχει μία κουρτίνα που όταν δεν χρησιμοποιούμε τη μηχανή, καλύπτει τον αισθητήρα και έτσι τον προστατεύει από σκόνη. Αυτό συμβαίνει όταν θέλουμε να αλλάξουμε φακούς και είμαστε σε ένα περιβάλλον που μπορεί να έχει ρήπους, σκόνη, οπότε είναι μια πολύ καλή έξυπνη ιδέα για να προστατεύουμε τον αισθητήρα. Ανοίγουμε και το πίσω μέρος του φακού και τώρα ευθυγραμμίζουμε την κόκκινη τελεία με την κόκκινη γραμμή εδώ. Περιστρέφουμε προς τα δεξιά μέχρι να κλειδώσει. Ανοίγουμε και το κάλυμα του φακού και είμαστε έτοιμοι να φωτογραφίσουμε. Αυτή λοιπόν είναι η Canon EOS R με τον kit φακό 24105 f4 IS. Το βάρος της αυτή τη στιγμή, από όσο το υπολογίζω, είναι γύρω στο 1 κιλό, 1.200. Βέβαια έχει πολύ καλό grip, πολύ καλό πιάσιμο και πολύ μεγάλη ευκολία να τη μεταφέρεις. Πάμε να τα δοκιμάσουμε όλα αυτά σε πραγματικές συνθήκες, στον εξωτερικό χώρο, στο πεδίο όπως λέμε. Καλημέρα, είμαστε μπροστά από την εκκλησία Καπνικαρέα, στον εμπορικό δρόμο Ερμού, στο κέντρο της Αθήνας, και έχουμε έρθει να δοκιμάσουμε την Canon EOS R και θα ήθελα να σας πω μερικούς λόγους που επέλεξα να αποκτήσω την κάμερα αυτή. Ο πρώτος λόγος είναι ότι είναι μηχανή πλήρους καρέ, full frame. Το full frame δίνει βάθος πεδίου που ισοδυναμεί με μια κινηματογραφική μηχανή, οπότε για αυτό το λόγο τελευταία πολλοί φωτογράφοι κινηματογραφιστές το επιλέγουν. Δεύτερον, είναι mirrorless κάμερα, που σημαίνει ότι είναι πιο compact από τις κλασικές της DSLR κάμερες. Τρίτον, το σύστημα εστίασης Dual Pixel AF είναι πατέντα της Canon. Θεωρείται από τα πιο αξιόπιστα συστήματα εστίασης που υπάρχουν σε φωτογραφικές και κινηματογραφικές μηχανές. Και τελευταία, με την αναβάθμιση του firmware, έχει εμπλουτιστεί και με το Eye Autofocus, δηλαδή σε λειτουργία πορτρέτου, εστιάζει στα μάτια του μοντέλου, οπότε έχουμε πολύ ευκρινή πορτρέτα. Τέταρτο, είναι, όπως είπαμε, το Mount RF, η μοντούρα RF, η οποία δέχεται τους νέους φακούς της Canon, τους RF, οι οποίοι θεωρούνται κατά γενική ομολογία πολύ καλής ποιότητας, πολύ ευκρινείς
και εμπλουτίζονται με μια μεγάλη ποικιλία φακών στο αμέσως προσεχές διάστημα. Πέμπτον, η συνδεσιμότητα. Έχει Wi-Fi και Bluetooth. Μπορεί να συνδεθεί με smartphone ή iPad και μπορείς να κάνεις όλες τις λειτουργίες εξ αποστάσεως ή μπορεί ακόμη να στέλνει τις φωτογραφίες που τραβάμε άμεσα στο κινητό μας. Οπότε να τις έχουμε διαθέσιμες για δημοσίευση στο Instagram και γενικά στα social media. Καλημέρα και από μένα. Τεστάρουμε την Canon EOS R όπως ξέρετε. Βρισκόμαστε, όπως σας είπε και ο Σπύρος, στην Καπνικαρέ, αυτό τον μικρό βυζαντινό αλλά εμβληματικό ναό της Αθήνας, στο κέντρο της Αθήνας, στην Ερμού. Είναι μια πολύβοη Κυριακή γιατί είναι εποχή Χριστουγέννων και είναι ανοιχτά τα μαγαζιά και ο κόσμος είναι έξω. Αυτή η εκκλησία, να πούμε ότι είναι διάσημη εκτός από την υπέροχη αρχιτεκτονική της και για τις αγιογραφίες της. Είναι σπάνιες και πάρα πολύ παλιές. Πάμε μέσα να τις δούμε. Ολοκληρώνουμε αυτό το βίντεο στην αγορά. Να σας πω, αν σας άρεσε το βίντεο αυτό, να μας κάνετε subscribe, like, να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις, να μοιραστείτε το βίντεο, να μας ακολουθήσετε σε Facebook και Instagram. Είμαστε λοιπόν εδώ στην αγορά, να τραβήξουμε μερικές πολύ ωραίες φωτογραφίες, street photography, και να δούμε την απόδοση της κάμερας της EOS R σε χαμηλό φωτισμό. Ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε. Φιλιά πολλά!